Γράφει, ναι. Γεια σας κορίτσια, καλημέρα ή και καλησπέρα, εξαρτάται από το μέρος στο οποίο βρίσκεστε. Μπορεί να βλέπετε και στην Αυστραλία, στην Αμερική, στην Ευρώπη, παντού. Ναι, λοιπόν, σήμερα γύρισα από τις καλοκαιρινές μου διακοπές και όπως κάθε κορίτσι, έτσι και εγώ βαριέμαι να ξεπακετάρω τα ρούχα και ό,τι άλλο βρισκόταν μέσα στη βαλίτσα μου. Λοιπόν, έχω φέρει μαζί και τη βαλίτσα μου, μια υπέροχη ροζ βαλίτσα, τεραστίου μεγέθους. Τώρα είναι τόσο μεγάλη που δεν χωράει καν στην κάμερα, να φανταστείτε. Και θα ήθελα να σας δείξω τι πήρα μαζί μου το καλοκαίρι που πέρασε. Λοιπόν, καταρχήν να ανοίξουμε τη ροζ βαλίτσα, την οποία νομίζω την είχα αγοράσει από Hondo Center, Notos Galleries, Φωκάς, Θεσσαλονίκη. Ναι, δεν ξέρω, θα δω και θα σας πω, γιατί είναι και έτσι υπέροχη για να σας τη συστήσω, επειδή είναι μεγάλη, χωράει τα πάντα και πραγματικά είναι, τι να πω, από τα καλύτερα εργαλεία μιας γυναίκας. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν. Καταρχήν έχει δύο θήκες, βέβαια δεν φαίνεται στην κάμερα, αλλά έχει μια μπροστινή μεγάλη και έχει μετά εδώ πέρα μια για τα απολύτως έτσι πιο απαραίτητα να το πω, τα πιο χρήσιμα να το πω, καταλαβαίνετε. Συνήθως εγώ βάζω κολάν, καλσόν, καλτσούλες, τέτοια πράγματα. Ή ότι δεν θέλω να είναι μες στη βαλίτσα και απλά βαριέμαι να το ψάχνω. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με το βασικότερο must have των καλοκαιρινών διακοπών, που είναι, τι άλλο, από τα μαγιό μου. Λοιπόν, συγχωρέστε με για την σακουλίτσα, είναι απλά επειδή δεν είχα κάπου καλύτερα να τα βάλω. Πήρα μια σακουλίτσα πέρσικα, μπροστά είναι πορτοκαλί και πίσω και είναι triple fast. Άμα θέλετε δηλαδή να κυκλοφορείτε με πορτοκαλί, άμα θέλετε μπορείτε να κυκλοφορείτε και με άσπρο. Λοιπόν, ξεκινάμε με το αγαπημένο μου μαγιό, φυσικά. Είναι ένα ροζ καρό strapless μαγιό. Από κάτω έχει ένα μαγιουδάκι έτσι λίγο πιο προκλητικό για σας που είστε και πιο έτσι της πιο προκλητικής εμφάνισης στην παραλία, είναι λίγο της Brazilian. Μετά έχω επίσης ένα strapless που δεν είναι τόσο καλό, γιατί άμα θέλετε να κάνετε καλό σημάδι θα σας δυσκολέψει λίγο. Μπορείτε να το βγάλετε βέβαια, τώρα τι να λέμε. Από κάτω έχει κάτι αντίστοιχο σε πάλι μοβ. Το αγαπημένο μου επίσης και πολύ της μόδας και favorite, of course, είναι αυτό το πουά, το οποίο μου είναι λίγο μεγάλο, αλλά δεν πειράζει. Ο σκοπός αγιάζει τα μέσα, είναι εκπληκτικό. Ένα σκέτο πράσινο σλιπάκι, είναι τζεουντά, δεν το βλέπετε έτσι λίγο μεγάλο, το πήρα μεγαλύτερο, έτσι για να είναι λίγο πιο χαλαρό, να μην με σφίγγει, καταλαβαίνετε κορίτσια. Ή και αγόρια, δεν ξέρω τι προτιμήσεις έχετε. Και ένα παλιό έτσι τριγωνάκι μαγιό. Εντάξει, είναι κάτι πιο vintage, πιο ρετρό, πιο ξέρω εγώ. Και σήμερα τι έχω πάθει καλέ. Να το έτσι. Έχει και επένδυση, οπότε θα έχετε έτσι ένα πιο πλούσιο μπούστο. Λοιπόν, αυτά με τα μαγιό. Λοιπόν, επίσης, must have των διακοπών, ο έρωτας στα χρόνια της χολέρας. Ένα βιβλίο το οποίο πραγματικά είναι, τι να σας πω, Ευαγγέλιο, Cosmopolitan, κάτι παραπάνω. Λοιπόν, αν, ξέρετε, το παίρνεις αυτό στην περίπτωση που π.χ. έρθει η χολέρα και δεν ξέρεις πώς να ερωτευτεί, σου λέει πραγματάκι. Είναι λίγο δύσκολο βέβαια, αλλά εντάξει. Σοκολάτα, μίλκα, πραλίνα, εκπληκτικά, πήρα 2-3 πακέτα να έχω. Από τη Γερμανία, κάφλα, ναι, δεν σας είπα, πήγα στη Γερμανία το καλοκαίρι. Ναι, πήρα και καλσόν, πουά, και αυτό είναι καλσόν πουά, και λίγο δικτυωτό. Αυτά τα πήρα από το Zara, ναι. Ένα ωραίο σκουφάκι μου δώσε ο αδερφός μου, γιατί εκεί πέρα στα κρύα θα έχει κρύο. Δεν μου πάει καθόλου, αλλά δεν πειράζει.
Επίσης, μια κούπα πουά. Kaufland επίσης, βέβαια, αν θέλετε μπορείτε να κάνετε παραγγελία μέσω ίντερνετ. Τσαντούλα για τα ψώνια πουά, γιατί πρέπει να είμαστε πάντα in style. Πιάστρα πουά. Είναι για εμάς που είμαστε νοικοκυρές και μαγειρεύουμε. Ασορτί μπολάκι μαζί με την κούπα. Ναι, επειδή κάθε γυναίκα χρειάζεται και ένα τρυπητό κουτάλο σπάτουλα. Ναι, γιατί ποτέ δεν ξέρεις, είσαι, ξέρω εγώ, κάπου και χρειάζεται να βρίσκεις κάποιον και δεν θα το μαγειρεύσεις. Παίρνεις μαζί σου και την κουτάλα. Ένα λουλούδι το οποίο δεν μυρίζει, αλλά είναι πανέμορφο, IKEA. Κορδαλίτσες IKEA. Και τι άλλο ήθελα να πω. Ναι, κορδαλίτσες IKEA, αν θέλετε να κάνετε δώρο στο αγόρι που θα το μαγειρεύσετε με την τρυπητή κουτάλα. Β από τριχωτικό κερί. Ναι, τελειώνει γρήγορα, δεν θα το ξανά περνά και πραγματικά κάθε φορά που κάνω αποτρίχωση τσούζω και πονάω. Αλλά επειδή κάθε μέρα είναι μέρα φούστας, σας προτείνω να μην πάρετε το βιτ. Λοιπόν, επίσης, για τη σιδερόστρα, κάλυμα, γιατί άμα το αγόρι έχει πουκάμισα και παντελόνια και θέλει και τσάκιση και εμείς είμαστε νοικοκυρές πάντα στη μόδα, παίρνουμε ένα πουά κάλυμα για τη σίδερο. Βιβλιαράκι Γιάννης Ξανθούλης, το τρέμα με τις μέλισσες, εκπληκτικό και καλοκαιρινό. Άνδρες από τον Άρη, γυναίκες από την Αφροδίτη, ένα βιβλίο best seller, εκπληκτικό, του John Gray. Μια καρδούλα, ναι. Αυτό, ναι, είναι αυτό που νομίζετε. Το πήρα για τον εαυτό μου γιατί κανένας δεν μου το χάρισε ποτέ, αλλά είναι πάρα πολύ όμορφο. Ναι, δεν πειράζει. Λοιπόν, επίσης, αυτό το βιβλίο, το χαμόγελο του Άγγελου, είναι ευκολοδιάβαστο και θεωρώ ότι θα ήταν μια πολύ καλή, έτσι, πώς τα λένε, πρόταση για το καλοκαίρι. Έπρεπε να βάλω τα γυαλιά μου τώρα, να το κάνω λίγο πιο σοφιστική. Δεν πειράζει. Λοιπόν, επίσης, χαρτοπετσέτες, γιατί αν μη τι άλλο, το γόρι που θέλει να φάει με την τρυπητή κουτάλα και να του σιδερώσει τα τρυπητά που κάμισα πάνω στο τρυπητό, πώς το λένε, κάλυμα, θέλει και να σκουπίσει το στοματάκι του μετά. Αγαπημένο δώρο από την Τινησία. Ο Αχμέτ μου το έκανε δώρο. Αλήθεια σας λέω. Αλήθεια σας λέω. Βασικά ήταν έρωτας με την πρώτη ματιά. Πήγα και το ρώτησα How much this cost? Και μου είπε It's a gift for you, ma'am. Ναι, η Τινησία φημίζεται για τους εραστές της. Έχει κάτι κούκλους εκεί. Ναι. Επίσης, επειδή πάντα κουβαλά μαζί μου όλη μου την πρίκα από κοσμήματα, κολλιέ και βραχιόλια, τα πάντα και δαχτυλίδια, παίρνω μαζί μου αυτή τη θήκη από τα Tiger. Είναι ένα χεράκι. Πρέπει να το βάλω εδώ, λίγο να φαίνεται καλύτερα, να το κρεμάσω. Όχι, δεν μπορώ. Τέλος πάντων. Τρυπητήρι. Εκτός από το ότι χρησιμεύει στο να πολεμάτε τους απέναντι που κάνουν πάρα πολύ φασαρία και απλά θέλετε έτσι ένα εργαλείο να μπορέσετε να πολεμήσετε σαν αρματωμένοι πολεμιστές που είστε, χρησιμεύει και ως τρυπητήρι για να σουρώνετε τις αγκινάρες σας. Το αγόρι μπορεί να θέλει να τρώει αγκινάρες το καλοκαίρι. Who knows. Λοιπόν, καλτσούλες. Άλλες καλτσούλες δεν έχω. Αποσμητικό. See-through. Ναι, είναι από το Carrefour. Το πήρα 4,96 λεπτά. Συν το ΦΠΑ που ήταν άλλα 4 ευρώ. Συνολικά δεν θέλω να σας πω. Ντρέπομαι. Ναι, είμαι θύμα της διαφήμισης κι εγώ. Μία shopping bag φυσικά, γιατί όπου και να πάμε πάντα θα χρειαστούμε να αγοράσουμε κάτι. Ένα μαγιό, μια σοκολάτα, ένα σπαθί πλαστικό, ένα νεροπίστολο για τη θάλασσα. Πάντα χρειάζεται. Αυτό είναι το χαρτάκι της σοκολάτας Μίλκα που απλά τσάκισα.
Puavetex από τα Tiger, για να είμαστε πάντα in fashion. Και αυτό είναι αγαπημένο δώρο από έναν άλλο φιλοτινήσιο, ο οποίος μου χάρισε μία μαντήλα άσπρη, ή μπουρκα λέγεται, το φοράς εδώ, για να στέκεται το μαντήλι. Δεν μου πάει πάρα πολύ? Ευχαριστώ. Τι άλλο? Ένα γκατζετάκι το οποίο είναι πάρα πολύ εκνευριστικό, αλλά κάνει έναν υπέροχο χαρακατούμενο ήχο. Μα δεν είναι γλύκα. Είναι ροζ. Δεν το πήρα από κάπου, το βρήκα στο πάτωμα, αλλά δεν πειράζει, είναι ωραίο. Μετά έχουμε μία φλουο ζώνη. Μεγαλούτσικη για να μας χωράει, που ταιριάζει με το καλοκαιρινό μας μαύρισμα και με τα φωσφοριζέα μας ρούχα. Βεβαίως. Λοιπόν, άλλη μία ζώνη, πιο ουδέτερη. Ένα κλαμεράκι για μετά τη θάλασσα, οπωσδήποτε. Το αρκουδάκι μου, γιατί δεν μπορώ χωρίς αυτό να κοιμηθώ. Ναι, συνήθως δεν έχω άντρες, οπότε καταλαβαίνετε. Ομπρέλα, χαρτομάντιλα, κάρτες ήλιου και άλλη μια ζώνη που δεν την έχω ανοίξει ακόμα. Αυτό μου το έδωσε η μαμά μου. Αυτό που λέτε είναι ένα σφουγγαράκι το οποίο κάνει καθαρισμό στα πόδια χωρίς να σκύβεται. Ναι. Άμα θέλετε μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και ως οδοντόβουρτσα. Λέγω τώρα. Γιατί επειδή έχετε μεγάλο και ελαβερό χαμογελό όπως εγώ, θα χρειάζεται σίγουρα μια μεγάλη οδοντόβουρτσα. Δεν είναι πολύ καλή και δεν κάνει το triple action, αυτό το κάνει η άλλη, τη same, ναι μωρέ, εκεί η Oral-B. Αυτό. Λοιπόν, αυτό το πήρε ειδικά για τη φίλη μου τη Χαρά, η οποία είναι μια μπαστροχαλαστρού που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μου είχε σπάσει ένα ολόιδιο που είχα σε πορτοκαλί χρώμα και εν τέλει για να με παρηγορήσει μου το έκανε μπιζουτιέρα. Αλλά εγώ με το δαιμόνιο μυαλό μου και το καταναλωτικό μου πνεύμα βρήκα ολόιδιο, βέβαια πολύ πιο ακριβό, γιατί δεν ήταν το τσάμπο και δεν ήταν κινέζικο. Λοιπόν, αλλά άμα θέλετε να πιείτε καφέ, χωράει αρκετό πράγμα μέσα. Μετά, επίσης έχω και ένα κουτί από παπούτσια, το οποίο για να το μεταφέρω το άνοιξα και το συναρμολόγησα. Πώς θα το ξανασυναρμολογήσω δεν ξέρω. Το καλό μου φόρεμα από το Lolita Shop, που αγαπάω και λατρεύω. Δεν θυμάμαι τη διεύθυνση, αλλά σίγουρα άμα μπείτε στο Facebook Lolita Shop να πατήσετε like. Φωτογραφία, δεν ξέρω τι είναι αυτό, το πήρα από το IKEA, αλλά κάτι θα κάνει. Και άλλες κάλτσες, Hansaplast, σε ένα υπέροχο καδουλένιο ροζ κουτάκι. Όλες έχουμε από ένα πέδιλο το οποίο δεν μας χωράει, αλλά επιμένουμε να το φοράμε. Μία χτένα με λίγες τρίχες του μποτλέ. Μία ακόμα ζώνη. Νεσεσέρ με τα απολύτως απαραίτητα. Τώρα δεν ξέρω αν έχω τίποτα αξιόλογο να σας δείξω. Τσίχλες, σφουγγάρι, ντεμακιγιάζ, αποσμητικό, αληφή, φρουσιντίν. Ναι. Και κάτι άλλο, πρέπει να τα κραγιά και τέτοια που δεν, για να τα δείξω θέλω πολύ χρόνο. Ένα μποξεράκι πιτζάμα, ένα φόρεμα για την παραλία και το καλύτερο. Είναι ένας μίνι σάκος σαφάρι. Δεν είναι εκπληκτικός. Μόνο 9 ευρώ από τα Tiger. Λοιπόν, χαρτομάντιλα πολλά. Χαρτομάντιλα πάλι. Και το αγαπημένο μου. Είναι σουβενίρ το καλοκαίρι. Ναι, έχει σπάσει λίγο. Αλλά όταν είχα πάει το καλοκαίρι ναι. Όταν είχα πάει το καλοκαίρι, λέω. Το καλοκαίρι, λέω.
Το καλοκαίρι λέω. Το καλοκαίρι λέω και πάει σε ένα μέρος στο οποίο ήταν πάρα πολύ ωραίο και είχα βρει αυτό το Coca-Cola στο οποίο είναι από την Coca-Cola και είναι υπέροχο γιατί απλά γράφει μόνο love. Share a cola with love. Και μετά θα πεθάνεις. Ψόφα. Γουστέφλονται. Για να είμαστε φιλοποιητικές γκόμενες. Ένα τάλκ το οποίο χρησιμοποιείται και για να μην φαίνεται λαδωμένο το μαλλί, κορίτσια. Φυσάν και μυρίζεται και μουρδίλα. Ναι. Λάβει, το πήραμε σε μια ειδική σακουλίτσα για να μην χαλάσει. Είναι σώματος. Είναι σώματος λέω. Είναι σώματος, το βλέπετε. Από τα Honda Center. Φορτιστής μπαταρίας μηχανής που δεν χρησιμοποιώ πια. Καλώδιο. USB, iPod, iPhone, iPad, eyeliner, κουλουπού. Ένα τσαντάκι από τα ίσα, 10 ευρώ. Και άλλη καρτούλα. Και άλλη καρτούλα. Ένα μπουστάκι άμα δεν θέλουμε να φαίνεται το στιάνος μέσα από το μπουζάκι. Τι άλλο. Και ένα μαγιό ξεχασμένο, μαύρο. Παιδιά, δεν το έβαλα σήμερα. Φέτος καθόλου και πραγματικά νιώθω πάρα πολύ ανακουφισμένη και θα φαινόντουσαν όλα. Μπρος πίσω. Μία θήκη μου την έδωσε η μαμά μου. Είναι λέει καλή. Δεν ξέρω από πού είναι, από πότε την πήρα, τι έκανα. Και το αγαπημένο μου γκατζετάκι. Τι είναι αυτό, κορίτσια? Αυτό, κορίτσια, δεν είναι μπλουζάκι. Δεν είναι πολύ. Δεν είναι περιστέρι. Δεν είναι υπολογιστής. Δεν είναι παντελόνι. Είναι τα ρουχαλάκια της βαλίτσας μου. Ένα ρολόι για να μην αργώ ποτέ στα ραντεβού μου. Ναι, το παίρνω λίγο μεγάλο γιατί είμαι λίγο, ξέρετε, πώς να το πούμε, ανεύθυνη σε αυτά τα πράγματα και δεν μπορώ εύκολα να κάνω αυτό. Ακουστικά. Πετσετοθικό. Αυτό. Μηχανή φωτογραφική. Είναι της Nikon που λέτε. Την είχα αγοράσει πάρα πολύ ακριβά, 950 ευρώ. Όχι, θα την πετάξω, οπότε μην κάνετε τον κόπο να την αγοράσετε. Αυτό. Είναι χάλια, πραγματικά είναι χάλια. Δηλαδή δεν θα μπορούσε να είναι χειρότερη. Πάρτε μια Panasonic. Κάτι επίσης φωνικό όπλο. Αυτό που λέτε είναι το καπάκι, η άκρη του σκουπόξυλου. Το σκουπόξυλο είναι ένα εργαλείο, ας το πούμε έτσι, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε για να διώξετε το γείτονα, είτε για να χτυπάτε τα πατώματα, είτε για να κάνετε push-ups και έλξεις. Αλλά όχι για να καθαρίζετε. Είναι πάρα πολύ βαρετό. Χρησιμοποιήστε, π.χ. ας πούμε, μία σφουγγαρίστρια. Γιατί η σφουγγαρίστρια δεν σκουπίζει. Και το τελευταίο, και καλύτερο. Μια κορδέλα, το οποίο δεν ξέρω τι κάνει. Εδώ. Το βλέπετε. Είναι αυτό από τα Tiger πάλι, το αγόρασα. Μου άρεσε πάρα πολύ, βέβαια δεν ξέρω πώς θα το χρησιμοποιήσω. Αλλά εντάξει μωρέ, να μην γεμίσω λίγο το σπίτι μου με άχρηστα πράγματα. Ναι. Αυτά είχα στη βαλίτσα μου, νομίζω ότι είναι άδεια τώρα. Με μια κάλτσα μαύρη. Δεν φοράω κάλτσες μαύρες, αλλά μπορεί να πετάχτηκε. Λοιπόν, κορίτσια. So, girls. Αυτό ήταν το βίντεο μου. Ελπίζω να τα ξαναπούμε σύντομα. That was my video on YouTube. I hope to see you soon. So, goodbye. Yes, yes.